Ο Θεός, λύσας τις μαθητές σου, τη δόξα σου καθώς η δύνατος, λάμψον και ημίν της αμαρτωλής, το φως σου το αίδιο, μεσβείες της Θεοτόκου, οτοκόντα δόξαση. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλανθρώπε δόξα εσύ. Ίστη την παρθενία δε φύλαξας, εν την κινήσει των κόσμων, νου κατέλειπες Θεοτόκε, μετέστης προς τη ζωή, μητήρη πάρκουσα τη ζωής, και τες πρεσβείες τεσσές, μητρουμένοι εκ θανάτου τα στιχάσιμο. Ουρήμου εκεί το πληρίας αγλάισμα και της εφωνής μου μονήσου ιερό περιτύχισμα, εδείχθης Διονύσιες ορφέ, βιώσας ως περάγγελος εκεί, και παρέχεις την ταχεία σου αλλαγή, της ευλαβούς καρδιάσουσι, δόξα το δεδοκό της ίσχυ, δόξα το σε θαυμαστός αντί, δόξα το ενεπούδη δια σου, πασίγνια Ευχαριστούμε σε Κύριε ο Θεός ημών, ο κατά το πολύ έλεος σου ρισάμενος των δούλων σου ξενοφώντα, εκ της ματέας του κόσμου ζωής και καλέσας αυτόν εις το σεμνόν του το επάγγελμα. Αξίως ο νουν αυτόν ζήσε αξίως εν τη αγγελική ταύτη πολιτεία και φύλαξον αυτόν εκ των παγίδων του διαβόλου και καθαράν αυτού την ψυχήν και το σώμα διατήρησον έως θανάτου και ναόν Άγιον σου γενέστη καταξίωσον. Συνέντησον αυτόν μνημονεύειν σου διαπαντός και την των σών προσταγμάτων ταπείνωσιν και αγάπην και πραότητα δόρισε αυτόν. Πρεσβείες της υπεραγίας Θεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και πάντων